ξεκίνησε. 0. 5 κιλάκια και 20 μπαρίτσα. Νίκος Ατζουλίδης. Δεν χρειάζεται ρε. Δεν χρειάζεται. Μία, 2, 3, πίσω τα πόδια, μπράβο. 4, no rep, 4, 5, 6, ωραία. 7, 8, 9, 10, 11, 12, ωραία. 13, 14, 15, μπράβο. 16, έτσι χτύπα το. 17, 18, 19, 20, 21, 22, συνέχισε. 23, 24, συνέχισε. 25, 26, χτύπα. 27, 28, 29, άλλη μία. 30, έφυγες. Πάρε μια ανάσα, πάρε μια ανάσα. Αυτή ήταν η ανάσα σου, έλα, έφυγες. Πάμε. 30, άλλες 30 είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, συνέχισε. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, συνέχισε. 15, κλείδωνε. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, έλα! 25, 26, 27, 28, 29, ναι, 30. 1.57, μπαίνεις στα 2 λεπτά, έχεις 8 λεπτά. Έφυγες. Πάμε. Πάμε ρε, πάμε. Έφυγες. Εκεί άμα τραβήξεις όλο, είσαι πρώτος σου. Πάμε, ωραία. Εκεί κράτα. Πάμε, ωραία. Πάμε, Ατζουλίδη. Άλλα 6 λεπτά. Κράτα αυτό, 1100 θερμίδες, 1100. Ωραία. Πάμε, αγόρι μου. Δώσε λίγο.
Δώσε, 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 ναι. Δώσε, δώσε, δώσε. Ναι, ναι. Χάλια. Τι. Δεν είναι καλά. Τι. Χάλια. Γιατί. 94. Γιατί. Δεν μπορώ, είμαι κουρασμένος. Και δεν κοιμήθηκα, δεν μου παίρνει ύπνος. Ενάς. Πάμε Ρατζουλίδη! Πάμε Ρατζουλίδη! Δεν με ενοχλεί, δεν με πειράζει. Κάνεις αυτό, δεν το κάνεις άλλο. Γιατί. Δεν θέλω, δεν πειράζει. Όχι, για κάποιο λόγο, απλά δεν... Είσαι καλά? Καλά είσαι. Πάμε ρε σκύλε! Πού είναι σε 67, είναι εδώ. Πολύ αυτό το πράγμα. Πολύ, πολύ. Όντως. Πολύ. Δεν είναι πάρα πολύ. Ναι, πολύ. Εγώ το κατάνω. Ναι. Το ίδιο έχω, το ίδιο πράγμα έχω. Σορμίξ. Θέλω σορμίξ. Μπορώ. Τι φοράς? Τίποτα. Ωραία, να σταθώ, πάω για τρέξι. Θα έρθω τώρα σε 4 λεπτά, μόλις τελειώσει η Ρατζουλίδη. Συγγνώμη, αυτά ακούγονται. Ακούγονται τι λέω. Ναι. Είμαστε λίγοι. Ναι. Έλα, πιστώ το. Λάδι κάνεις τώρα. Λάδι κάνεις. Όχι. Κολάρα! Ρε το gamer. Ακούγεται τι λέω. Ακούγεται και στην ύφη. Δεν ακούγομαι. Δεν ακούγομαι. Να κοιμηνά πολύ κομμάτια. Εντάξει, δεν έπρεπε να το κάνεις τότε. Γιατί το έκανες. Το έκανα απλά για να το κάνω και το πήγα χαλαρά. Γιατί το έκανες. Έτσι. Για να κάνω και καλά ένα γόρι. Αλλά δεν πειράζει. Έτσι. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν σε καταλαβαίνω όμως. Δεν σε καταλαβαίνω γιατί το κάνεις. Δεν σε καταλαβαίνω. Αυτό μπορούσα, αλλά αυτό κάνα. Σίγουρα. Εντάξει, εμένα. Ωραία τράβηκα, έτσι από τους παλιάρες. Μετά. Έλα, Τζουλίδη, αγόρι μου. Πάμε, Τζουλίδη, αγόρι μου. Άντε, πάμε, Τζουλίδη. Δώσε. Πέρασε τον άσχετο, Με πέρασε. έχει περάσει τον άσχετο, με έχει πάει 110 θερμίδες, πάμε. Αλλά δεν κάνουμε το ίδιο. Αυτός έκανε με 30 κιλά. Δεν έχει σημασία, πάτησε. Πάτησε τον Τζουλίδη. Πάτησε ένα, Τζουλίδη. Να τον πατήσουμε. Πάτησε ένα, Τζου. Έλα, Τζου. Μην μπαίνεις στη μέση στο ρολόι, ρε. Ρε, κοντέ. Κάτσε να φαίνεται το ρολόι. Τα πόδια σου γιατί τα βγάζεις. Είσαι πανελίδιο. Η άλλη κράζει να την κάνει. Θα σου πω πέντε και το... Τι ρε μαλάκα. Στο Βόλο θα τα πούμε, στο Βόλο. Αντζού άμα πιεστείς λίγο είσαι πρώτος δε σκύλε. Πάμε. Α, στην κάλτσα. Πάμε, έλα, δώσε λίγο τώρα. Ναι, όντως, δώσε. Δώσε! Δώσε λίγο, έλα. Δώσε λίγο! Πόσες θερμίδες είναι. Έλα, ρε! Έλα. Έλα. Δεν μπορείς 20 θερμίδες, ρε μαλάκα. Ένα λεπτό είναι, έλα. Δώσε τα όλα τώρα. Πάμε. Δώσε λίγο, Ατζουλίδη. Ένα λεπτό όλα. Δώσε λίγο μου. Άνοιγε λίγο παραπάνω, εκεί. Έτσι, Ατζουλίδη, αυτό είναι. Άνοιγε λίγο παραπάνω. Αυτό είναι, αγόρι μου. Έτσι, πάμε. Τράβα. 40 δευτερόλεπτα, έλα. Τράβα, ή όλα ή Έλα. τίποτα. Ή όλα ή τίποτα. Ναι. Δώσε. 30
Έλα, εκεί κράτο. Πάμε. You are finished when you are done. Yes. Έλα, Τζουλίδη, ωραία, τους γάμισες όλους, ρε. Άνοιγε λίγο παραπάνω, αυτό. Άνοιγε λίγο. Δεν σου ανοίγει, άνοιγε λίγο παραπάνω. Εκεί, έλα, 15. Δώσ' τα όλα τώρα, τελευταία 10 δευτερόλεπτα, έλα. Ό,τι έχεις, πάμε. Πάμε. Ναι. Έλα. 2. Άλλη μία, έλα, ρε, κάνε άλλη μία. Κράτα το. 1,52. Έλα, δούμε όλοι.